Σκοπός εδώ είναι να δείξουμε κάποιες ασκήσεις και θέσεις του σώματος, οι οποίες ανακουφίζουν πόνο στο πίσω μέρος κυρίως του λαιμού. Αναφέρομαι σε πόνο ο οποίος δεν συνδυάζεται με βλάβη του νοτιού μυαλού και ο τρόπος να το διακρίνουμε βεβαίως και με τη βοήθεια του γιατρού μας είναι ότι αυτός ο πόνος δεν συνοδεύεται από μουδιασμα και επίσης δεν επεκτείνεται στο νόμο ή πιο πέρα όπως στο άνω άκρο, στο χέρι μας. Σε αυτές τις περιπτώσεις το πιο σημαντικό κομμάτι της θεραπείας είναι αυτές οι ασκήσεις, παρότι δεν εντυπωσιάζουν από πλευράς ψηλής τεχνολογίας, εντούτοις όμως είναι η πιο αποδοτική θεραπεία και τις χρησιμοποιούμε και σε ήπια σύνδρομα και σε χρόνια ή σοβαρά. Όσον αφορά τις θέσεις του λαιμού, να πούμε κάτι για την θέση του ύπνου. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μαξιλάρι το οποίο είναι σωστό να χρησιμοποιούμε, αλλά σημασία έχει να φέρουμε το λαιμό μας σε ουδέτερη θέση. Δηλαδή να μην είναι στραμμένο προς είτε δεξιά είτε αριστερά. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε δημιουργώντας με τη βοήθεια μιας τυλιγμένης πετσέτας στο μαξιλάρι μας, δημιουργώντας μια τυχή. Το βάζουμε ανάμεσα στην μαξιλαροθήκη και το μαξιλάρι. Καλό είναι να μην προέχει, ας πούμε ότι δεν ισχύει. Και με αυτόν τον τρόπο κάνουμε αυτή την τυχή. Μπορούμε λοιπόν έτσι να φέρουμε το κεφάλι μας σε πιο ουδέτερη θέση και εδώ μπορεί να χρειαστεί να προσθέσουμε μικρά μαξιλαράκια. Εδώ μπορεί να μας βοηθήσει και μια φωτογραφία selfie, η οποία θα επιβεβαιώσει ότι το κεφάλι μας είναι σε περίπου ουδέτερη θέση, δηλαδή ο λαιμός μας δεν είναι στραμμένος προς τα δεξιά, προς το δεξί πλάι, οποιαδήποτε άλλη κατεύθυνση την ώρα που κοιμούμαστε. Με αυτή τη βασική αρχή είναι καλό να κινούμαστε και όταν έχουμε να τοποθετήσουμε την οθόνη του υπολογιστή μας, εάν χρησιμοποιούμε υπολογιστή, στην εργασία. Δηλαδή προσπαθούμε να ανυψώσουμε την οθόνη, είτε βάζοντας, αν πρόκειται για λάπτοπ, κάποια βιβλία από κάτω, είτε αν είναι μια κινητή οθόνη να την ανυψώσουμε, έτσι ώστε να βρίσκεται περίπου στο ύψος του ματιού. Να είναι δηλαδή ο λαιμός μας σε ουδέτερη θέση και επίσης τα χέρια μας να μην προκύπτουν προς τα μπρος ή να μην είναι ανυψωμένα, γενικά να βρίσκονται κάτω χαλαρά και να διαμορφώνουν με το keyboard περίπου μια ορθή γωνία όταν πληκτρολογούμε με το πληκτρολόγιο. Να πούμε όμως ότι δεν υπάρχει ιδανική θέση για όλους, διότι μερικοί άνθρωποι έχουν κάποια κλίση του σώματος και έτσι για αυτούς μπορεί η πιο ανώδυνη θέση να είναι πιο πλησίον στην μόνιμη παραμόρφωση που μπορεί να τους έχει προκαλέσει η απόκληση της σπονδυλικής στήλης. Οπότε η καλύτερη θέση είναι αυτή η οποία προκαλεί το λιγότερο πόνο, τη λιγότερη δυσφορία. Να αποφύγουμε γενικά την τάση, τη φυσική τάση να προπίπτουν οι ώμοι μας μπροστά και να γέρνουμε προς τον υπολογιστή και να σκύβουμε. Πολλές φορές αυτό μας οδηγεί η όλη μας αφοσίωση με τον υπολογιστή και πολλές φορές αυτό συνδυάζεται με κράτημα της αναπνοής, κάτι που επιτρέπει στο σώμα να πέσει ακόμη πιο μπροστά και με αυτόν τον τρόπο η κατάσταση του επώδυνου συνδρόμου επιδεινώνεται. Τώρα, 2-3 ασκήσεις που είναι καλό να κάνουμε και όπως σας είπα είναι η πρώτη γραμμή θεραπεία. Η μία είναι να κάνουμε κινήσεις
τάσεις των χεριών μας προς τα πίσω έτσι ώστε να έρχονται οι ομοπλάτες να πλησιάζουν μεταξύ τους. Αυτές εδώ είναι οι ομοπλάτες να πλησιάζουν. Και μια παραλλαγή αυτής της άσκησης είναι μια στην οποία αυτή η κίνηση διατηρείται για 10 δευτερόλεπτα όταν ερχόμαστε σε αυτή τη θέση. Είναι κάπως διαφορετική, ενώ στη μία είναι απλώς στιγμία, στην άλλη διατηρούμε αυτή τη θέση. Η άλλη κίνηση η οποία μπορεί να είναι βοηθητική είναι να φέρουμε το πηγούνι μας προς τον θώρακα, σαν να λέμε ναι, και αν είναι δυνατόν λίγο προς τα πίσω. Σε αυτήν εδώ τη θέση, έχουμε πιο κοντά, σε αυτήν εδώ την θέση εξασκώνται οι μικροί μύες του λαιμού. Και μια άλλη άσκηση είναι να ασκούμε μια μέτριας έντασης πίεση με τα δάχτυλά μας προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά, προς κάθε άκρο. Κάθε άσκηση διαρκεί περίπου 5 με 10 δευτερόλεπτα και καλό είναι να επαναλαμβάνετε μερικές φορές, περίπου 10 φορές κάθε φορά, και αυτό, αν το πούμε ένα σετ, να επαναλαμβάνετε κάθε μέρα 3 φορές, τόσο κατά τη διάρκεια του επώδυνου συνδρόμου, του πόνου, όσο και μετά για την πρόληψή του. Το να συνεχιστεί αυτή η διαδικασία τον επόμενο χρόνο ελαττώνει την πιθανότητα υποτροπής κατά 50%. Και μια τελευταία άσκηση είναι να προσπαθούμε το αυτί μας να ακουμπήσει τον ώμο, και αυτό να υποβοηθάτε με πίεση αξονική, δηλαδή προς τα κάτω, αντίθετη της βαρύτητας, η οποία πιέζει το κεφάλι προς τα κάτω. Και ένα τελευταίο είναι η άσκηση τάσης στο άνω μέρος του θώρακα, και αυτό το κάνουμε ακουμπώντας με τα δύο χέρια μας στο άνοιγμα μιας πόρτας, κατά τρόπο ώστε οι αγκώνες να είναι λίγο πιο χαμηλά από τους ώμους. Το ένα μας πόδι είναι λίγο πιο μπροστά από το άλλο και γέρνουμε προς τα μπρος, κατά τρόπο ώστε να μας σταματάει η τάση η οποία αναπτύσσεται στο πρόσθετο μέρος του θώρακά μας. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο σπρώχνουμε προς τα εμπρός. Και αυτές είναι οι ασκήσεις για ανακούφιση και βελτίωση της λειτουργικότητας του πόνου στο λαιμό, τον αυχένα κυρίως.